Σχεδιάζουμε την καλύτερη βαρκούλα στον κόσμο. Αυτή είναι η χειροποίητη 14 βόλτα αμπέρ. Κοιτάξτε πως φεύγει. Έχει και φωτισμό, να την γυρίσουμε να τη δείτε όλοι έτσι ωραία. Έχει φάρο, αλλά λίγο καλώδιο. Τώρα κάνουμε ένα κουτάκι. Κοιτάξτε τι βγάζει, τι κάνει, κοιτάξτε να δείτε. Απλά να δείτε ότι πάει ευθεία και έχουμε και τη μονάρα εδώ. Όπα, έφυγε και τρακέρνει κιόλας. Όπα, κάνει σπίθες. Κοιτάξτε να δείτε πως πάει ευθεία. 1, 2, 3. Ορίστε. Αυτή είναι η βαρκούλα μας. Αυτό θα ρίξει τα παραγάδια. Αυτό θα ρίξει. Τι άλλο. Και θα κάνουμε και σιρτή με αυτό. Έχει κλείσει το φως, Κώστα. Το φως. Αυτό είναι. Κοιτάξτε να έρθει. Ορίστε.